Μόλις βρήκα αυτό τον υπόνομο που είναι γεμάτος με ετοιμοθάνατα ζώα και η αποστολή μου είναι να μπω εκεί μέσα και να τα σώσω. Επειδή τους απομένουν λιγότερες από 24 ώρες ζωής. Και το ξέρω αυτό. Επειδή αν πάρουμε ένα δείγμα από το νερό και το εξετάσουμε, μας δείχνει ότι το νερό είναι τοξικό και δεν είναι κατάλληλο για να ζει τίποτα μέσα σε αυτό. Άρα πρέπει να τα πιάσουμε. Αλλά ίσως αναρωτιέστε, πώς βρέθηκαν όλα αυτά τα ζώα εδώ μέσα αρχικά? Λοιπόν, όλα ξεκίνησαν πριν από μερικές μέρες όταν έγινε μια τεράστια πλημμύρα. Και πολλά από τα ζώα από τα κανάλια παγιδεύτηκαν εδώ μέσα. Συμπεριλαμβανομένων χελωνών, φιδιών, βατράχων και μιας παρέας τρελών ψαριών. Αλλά χωρίς τρόπο να ξεφύγουν, είναι όλο δική μου ευθύνη να τα σώσω και για να με βοηθήσουν σε αυτό, έφερα μια σειρά από δίχτυα και παγίδες για ψάρια και ό,τι πιάσουμε θα το βάλουμε σε αυτά τα δοχεία. Τώρα, ήξερα ότι θα βρίσκαμε πολλά ζώα στον υπόνομο, αλλά αυτό που δεν ήξερα είναι ότι σε αυτό το βίντεο θα καταλήγαμε να σώσουμε περισσότερα ζώα από ποτέ άλλοτε. Και όλα ξεκίνησαν όταν πήρα το πρώτο μου δίχτυ και έπιασα αυτό. Τι είναι αυτό? Απίστευτο, είναι μια χελώνα. Κοιτάξτε αυτό. Πιάσαμε μια χελώνα με την πρώτη μας απόχη, παιδιά. Αυτό είναι τόσο φοβερό. Δεν έχω ιδέα τι είδους χελώνα είναι αυτή, αλλά αυτή είναι η πρώτη μας ψαριά για το βράδυ. Μπλεχ. Με κατουράει. Ω Θεέ μου, νομίζω ότι με κατουράει. Μπλεχ. Τώρα, παρόλο που με κατούρισε, θα τον σώσουμε. Έτσι τον βάλαμε σε ένα δοχείο και όλες τις χελώνες που πιάνουμε θα τις πάμε σε μια λίμνη αργότερα στο βίντεο. Αλλά πρέπει να βιαστούμε γιατί δεν τους μένει πολύς χρόνος. Ας δούμε τι άλλο μπορούμε να πιάσουμε. Η χελώνα ήταν πολύ ωραία, αλλά έχω την αίσθηση ότι θα βρούμε πολλά περισσότερα εδώ μέσα. Για να δούμε, πιάσαμε τίποτα? Ω Θεέ μου, τι στο καλό ήταν αυτό. Υπάρχει κάτι εδώ μέσα. Υπάρχει, ω Θεέ μου, με τρόμαξε. Δεν είχα ιδέα ότι ήταν εκεί μέσα. Αυτό είναι κάποιο είδος κυχλίδας, δεν έχω ιδέα τι ακριβώς είναι. Αν ξέρετε τι ψάρι είναι αυτό, γράψτε το στα σχόλια από κάτω. Αλλά αυτό είναι το πρώτο μας ψάρι για απόψε. Αυτό είναι φοβερό. Πάμε να τον βάλουμε στο φορητό ψυγείο. Συνέχισα να εξερευνώ τον υπόνομο και είδα κάτι τρελό. Απίστευτο, Έλεν, κοίτα αυτό. Υπάρχει ένας δεντροβάτραχος στον τοίχο, δεν είναι παγιδευμένος στον υπόνομο, οπότε δεν χρειάζεται να τον σώσουμε. Αλλά αυτό είναι πραγματικά ωραίο. Πήρα την επόμενη απόχη μου και έπιασα άλλο ένα ψάρι. Πιάσαμε άλλο ένα ψάρι. Κοίτα αυτό. Νομίζω ξέρω τι είδους ψάρι είναι αυτό, επίσης. Αυτό εδώ λέγεται αφρικανικό ψάρι πεταλούδα. Και αυτά τα ψάρια είναι στην πραγματικότητα αρκετά σπάνια. Συνεχίσαμε λοιπόν να εξερευνούμε για να δούμε τι άλλο θα βρούμε. Πιάσαμε τίποτα? Α, νομίζω πως ναι. Τι είναι αυτό? Ω Θεέ μου, αυτό είναι ένα ψάρι που φαίνεται τρελό, παιδιά. Α, περίμενε, ξέρω τι είναι αυτό. Είναι ένα είδος ασημόδολο, ένα πολύ ωραίο ψάρι. Και αυτό είναι φοβερό. Μόλις πιάσαμε ένα στον υπόνομο, οπότε ας τον προσθέσουμε με τα υπόλοιπα ψάρια και ας συνεχίσουμε. Έριξα μερικά δίχτυα ακόμα, χωρίς να πιάσω πολλά, αλλά ξαφνικά έπιασα κάτι τρελό. Έλα, ξέρω ότι σε είδα εκεί μέσα. Α, ναι, είναι αυτό ένα λούτσος? Αυτός είναι λούτσος, παιδιά. Αυτό είναι μακράν το πιο ωραίο ψάρι που έχουμε πιάσει μέχρι τώρα. Δεν πιάνεις τέτοιους κάθε μέρα. Είναι στην πραγματικότητα αρκετά σπάνιοι. Μέχρι τώρα, αυτό είναι τρελό, παιδιά. Υπήρχαν πολλά ψάρια εδώ μέσα. Οπότε, ας συνεχίσουμε. Τα πράγματα άρχισαν να ζωντανεύουν. Έπιανα ψάρια σε κάθε δίχτυ. Θεέ μου, αυτό εκεί είναι ψάρι. Έλεν, κοίτα. Είναι αυτό ένα ψάρι μαχαίρι φάντασμα? Θεέ μου, είναι όντως. Αυτό είναι τόσο τρελό. Παιδιά, αυτό είναι το πέμπτο μας ψάρι ήδη. Είμαστε εδώ 10 λεπτά και μερικά από τα ψάρια που πιάναμε δεν τα είχα ξαναδεί ποτέ. Ναι, βλέπω μερικά ψάρια εδώ μέσα. Να, ένα εδώ. Τι στο καλό είναι αυτό? Θεέ μου, αυτό είναι ένα πολύ παράξενο ψάρι. Δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό. Αν εσείς ξέρετε, βοηθήστε με στα σχόλια. Αλλά αυτό είναι φοβερό. Και να, το άλλο ψάρι εδώ. Ξέρω τι είναι αυτό. Αυτό εκεί είναι ένα ψάρι clown knife. Αυτό είναι φοβερό. Παιδιά, βάλαμε και τα δύο που βρήκαμε στο φορητό ψυγείο και μετά συνεχίσαμε την εξερεύνηση. Είναι βαρύ. Νομίζω ότι πιάσαμε κάτι. Τι είναι αυτό? Είναι Όσκαρ? Νομίζω ότι είναι Όσκαρ. Αυτό είναι τόσο ωραίο. Τα Όσκαρ είναι από τα αγαπημένα μου ψάρια και αυτό είναι από τα πιο όμορφα που έχω πιάσει ποτέ. Ας τον βάλουμε στο φορητό ψυγείο και θα συνεχίσουμε να εξερευνούμε αυτόν τον υπόνομο. Παιδιά, έχει τόσα πολλά ψάρια εδώ μέσα, αλλά υπήρχε ένα πρόβλημα. Το νερό ήταν τόσο πράσινο που δεν μπορούσα να δω τίποτα. Αλλά καθώς κοίταξα πιο προσεκτικά, εντόπισα κάτι μεγάλο. Παιδιά, βλέπω κάτι μεγάλο να κινείται στη γωνία. Λοιπόν, θα ρίξω το δίχτυ κάτω να δω αν μπορούμε να το πιάσουμε. Έλα, υπήρχε, ω Θεέ μου, αυτό είναι κάτι μεγάλο εκεί μέσα, παιδιά. Δεν ξέρω αν το πιάσαμε όμως. Λοιπόν, δεν πιάσαμε, ό,τι και αν ήταν αυτό, γιατί ήταν μεγάλο, αλλά πιάσαμε αυτό εδώ. Αυτό εκεί είναι μια λευκή καραβίδα που είναι πολύ εντυπωσιακός. Κοίτα, τον έχει μόνο μια δαγκάνα. Αυτό είναι τόσο λυπηρό. Δεν πιάνουμε λευκούς τόσο συχνά. Είναι στην πραγματικότητα αρκετά σπάνιοι. Οπότε αυτό είναι φοβερό. Πάμε πίσω στο υπόνομο όμως. Γιατί είδα κάτι πραγματικά μεγάλο και ξέρω ότι είναι ακόμα εκεί κάτω. Έτσι συνέχισα την αναζήτησή μου, ελπίζοντας να ανακαλύψω τι είναι. Έλα, πιάσαμε τίποτα?
Αν Έλεν. Κοίτα, πιάσαμε ένα ψάρι. Δεν είναι αυτό που ψάχνουμε, αλλά είναι πολύ ωραίο. Ήταν ξεκάθαρο ότι υπήρχαν πολλά ψάρια εκεί μέσα, αλλά αυτό δεν ήταν το μόνο που πιάναμε. Ω Θεέ μου, Έλεν, νομίζω ότι πιάσαμε κάτι. Είναι τόσο βαρύ, με τα βίας μπορώ να το σηκώσω. Τι είναι αυτό? Είναι μια χελώνα. Ω Θεέ μου, άλλη μια χελώνα. Κοίταξέ την. Wow, είναι πολύ μεγαλύτερος από τον πρώτο. Τι κάνεις, φιλέ? Νάτος. Αυτός φαίνεται διαφορετικός από τον πρώτο. Παιδιά, δεν ξέρω πολλά για τις χελώνες. Το μόνο που ξέρω είναι ότι πρέπει να τον σώσουμε, πρέπει να τον βγάλουμε από εκεί. Οπότε αυτό είναι πραγματικά φοβερό. Τι κάνεις, φίλε? Τον βάλαμε στο δοχείο με την άλλη χελώνα και στο αμέσως επόμενο δίχτυ μου έπιασε άλλη μία. Αλλά αυτή ήταν πολύ μικρότερη. Είναι μία μωρό χελώνα, είναι χαριτωμένος. Είναι το ίδιο είδος με τις μεγαλύτερες? Δεν έχω ιδέα, παιδιά. Γράψτε στα σχόλια από κάτω. Τι είδους χελώνα είναι αυτή? Τον βάλαμε στο ψυγιάκι και τώρα πρέπει να προσέχουμε όχι μόνο τις μεγάλες χελώνες, αλλά και τα μωρά. Με αυτό κατά νου, συνεχίσαμε την εξερεύνηση. Κάτι πρέπει να υπάρχει εκεί. Ας δούμε τι βρήκαμε. Ω Θεέ μου, Έλεν, κοίτα αυτό. Αυτό εκεί λέγεται ηλεκτρικό μπλε ακάρα. Αυτά τα ψάρια είναι φοβερά. Και πιάσαμε κι άλλο ψάρι. Περίμενε λίγο, δεν έχω ιδέα τι είδους ψάρι είναι αυτό, παιδιά. Είναι σίγουρα κάποιο είδος κυχλίδας, αλλά δεν έχω ξαναπιάσει τέτοιο πριν, οπότε γράψτε στα σχόλια αν ξέρετε τι είναι. Τώρα, μέχρι τώρα ήταν αρκετά εύκολο να πιάσω τα πάντα με αυτή την απόχη. Αλλά ξέρω ότι υπάρχουν ζώα εκεί κάτω που θα είναι πολύ μεγάλα για να χωρέσουν σε αυτήν. Οπότε αργότερα στο βίντεο θα πρέπει να μπω μέσα στο υπόνομο για να βεβαιωθώ ότι θα σώσουμε τα πάντα. Αλλά προς το παρόν συνέχισα να εξερευνώ και αρχίσαμε να πιάνουμε μερικά πραγματικά τρελά ψάρια. Τι στο καλό είναι αυτό? Έχουμε κάτι τρελό εδώ μέσα, Χέλεν. Τον είδα για μία στιγμή. Εδώ είναι, ακριβώς εδώ. Περίμενε λίγο. Τα έχω ξαναδεί αυτά. Αυτά λέγονται κινεζικές loads με ψηλό πτερίγιο. Δεν νομίζω να έχουμε ξαναπιάσει κάποιο. Οπότε αυτό είναι πραγματικά φοβερό, παιδιά. Αυτά τα ψάρια είναι πάρα πολύ σπάνια. Μέχρι τώρα αυτό ήταν το πιο παράξενο ψάρι που έχουμε πιάσει. Αλλά το επόμενο ήταν ακόμα πιο παράξενο. Έχω ένα καλό προαίσθημα γι' αυτό. Παιδιά, πιάσαμε άλλο ένα ψάρι. Κοίτα αυτό, Έλεν. Τι στο καλό είναι αυτό? Ω Θεέ μου, τι στον κόσμο. Αυτό εδώ είναι ακόμα πιο παράξενο από το προηγούμενο. Δεν νομίζω να έχω ξαναπιάσει ποτέ ένα τέτοιο. Λοιπόν, αν ξέρετε τι ψάρι είναι αυτό, ξέρετε τι να κάνετε, γράψτε το στα σχόλια από κάτω. Πιάνουμε πολλά ψάρια σε αυτόν τον υπόνομο που δεν έχω ξαναδεί ποτέ, οπότε αυτό είναι φοβερό. Ξαναβούτυξα την απόχη και αυτή τη φορά έπιασα κάτι εντελώς απρόσμενο. Τι είναι αυτό? Ω Θεέ μου, Έλεν, είναι ένας βάτραχος. Όχι, μην το σκάσεις. Τι είδους βάτραχος είναι αυτός? Ω Θεέ μου. Νομίζω ότι είναι ένας σταυροβάτραχος. Ω Θεέ μου. Ηρέμησε. Αυτό είναι απίστευτο. Ω Θεέ μου, αυτός είναι ένας τεράστιος βάτραχος εκεί. Τον είδα να κολυμπάει στην επιφάνεια του νερού, αλλά δεν είχα ιδέα τι είναι. Αυτό είναι φοβερό. Εντάξει, λοιπόν, υποθέτω ότι θα τον βάλουμε σε ένα δοχείο. Παιδιά, γράψτε στα σχόλια από κάτω αν πρέπει να τον κρατήσουμε για κατοικίδιο. Αυτό είναι τρελό, παιδιά, δεν ξέρω καν τι να σκεφτώ πια. Αυτός ο υπόνομος είναι γεμάτος με ζώα. Τον έβαλα σε ένα δοχείο και η τρέλα δεν σταμάτησε εκεί. Πιάσαμε κάτι. Τι στο καλό είναι αυτό? Ω Θεέ μου, είναι μεγάλο. Αποκλείεται, Έλεν. Κοίτα αυτό. Ήταν ένα γιγάντιο γκουραμί, ένα από τα πιο εντυπωσιακά ψάρια μέχρι τώρα. Κοιτάξτε τα κόκκινα πτερίγια του. Είναι πανέμορφος, παιδιά. Wow. Λοιπόν, τα ψάρια γίνονται όλο και μεγαλύτερα, οπότε συνεχίσουμε να δούμε τι άλλο μπορούμε να βρούμε. Εντάξει, μεγάλο δίχτυ εκεί. Πιάσαμε τίποτα? Βλέπω μερικά. Έχει 2 ψάρια εδώ μέσα. Τι είναι αυτά? Θεέ μου. Έχουμε ένα γατόψαρο χόμπλο εδώ, αλλά αυτός εδώ τι στο καλό είναι αυτό? Μοιάζει λίγο με Wells γατόψαρο, είμαι τρελός. Τώρα, έχουμε ήδη πιάσει τόσα πολλά ψάρια, αλλά ήξερα ότι υπήρχαν κι άλλα εκεί κάτω, οπότε έπρεπε να συνεχίσουμε. Έλα εκεί, ακριβώς στην γωνία. Πιάσαμε τίποτα εκεί μέσα? Σίγουρα πιάσαμε. Θεέ μου, δες αυτό. Έλεν, αυτό είναι ένα τεράστιο μπίσερ. Θεέ μου, αυτό είναι ένα προϊστορικό ψάρι, ακριβώς εκεί, παιδιά. Είναι αλμπίνος? Όχι, δεν είναι. Είναι απλώς πολύ χλωμός. Αυτό μπορεί να είναι κακό σημάδι. Συνήθως, όταν τα ψάρια είναι χλωμά, αυτό σημαίνει ότι είναι άρρωστα. Και όπως είπα, αυτός ο υπόνομος είναι τοξικός. Οπότε είναι πολύ καλό που μόλις πιάσαμε αυτόν τον τύπο από εκεί μέσα και τον σώσαμε. Έχει ένα ψάρι εδώ. Έχει ένα ψάρι, Έλεν. Εκεί ακριβώς. Νομίζω τον πιάσαμε. Τι είναι αυτό? Είναι ένα χέλι. Κοίτα αυτό. Αυτό είναι τρελό. Τώρα, δεν είχα ιδέα τι είδους χέλι ήταν αυτό, αλλά σίγουρα ήταν πολύ εντυπωσιακό. Οπότε τον βάλαμε στο ψυγιάκι και συνεχίσαμε την εξερεύνηση. Πιάσαμε κάτι? Σίγουρα πιάσαμε κάτι. Τι στο καλό είναι αυτό? Είναι ένα γκαράμι. Κοίτα αυτό. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Πιάσαμε τίποτα άλλο? Θεέ μου, τι είναι αυτό? Θεέ μου. Κοίτα, είναι ένα καβούρι. Θεέ μου, αυτό είναι τρελό.
Τον τελευταίο καιρό πιάνουμε πολλά καβούρια στους υπονόμους. Αυτό είναι τρελό. Τον βάλαμε στο ψυγιάκι και μετά πήραμε άλλο ένα δίχτυ. Αλλά αυτή τη φορά κάναμε μια πραγματικά λυπηρή ανακάλυψη. Πρέπει να είναι άλλη μια χελώνα. Θεέ μου, κοίτα αυτό. Είναι τεράστια. Αποκλείεται. Χέλεν. Είναι άδειο. Όχι. Είναι ένα άδειο καβούκι χελώνας. Παιδιά, Θεέ μου, αυτό είναι τόσο λυπηρό. Κοιτάξτε αυτό. Αυτή η χελώνα πέθανε εκεί μέσα και τώρα το μόνο που έμεινε είναι το καβούκι της. Αυτό είναι πραγματικά λυπηρό, παιδιά. Wow. Μέχρι τώρα όλα όσα έχουμε πιάσει ήταν ζωντανά. Αλλά βρίσκοντας αυτό το άδειο καβούκι χελώνας, με έκανε πραγματικά να το συνειδητοποιήσω. Ότι αν δεν τα πιάσουμε όλα, θα καταλήξουν ακριβώς έτσι. Τώρα που ξέρουμε ότι τα ζώα πεθαίνουν εκεί μέσα, ξαναμπήκαμε με την ελπίδα να σώσουμε τα υπόλοιπα. Ακούω κάτι να χτυπιέται εκεί γύρω. Τι είναι αυτό? Κοίτα αυτό, κοίτα αυτό. Θεέ μου, ξέρω τι είναι αυτό. Αυτό εκεί λέγεται λεπέρανος, παιδιά. Τον βάλαμε στο φορητό ψυγείο με τα υπόλοιπα ψάρια και μετά ξαναέριξα το δίχτυ μου κάτω. Είναι βαρύ, πρέπει να υπάρχει κάτι εδώ μέσα. Θεέ μου, αυτό είναι ένας τεράστιος συνόδοντης. Αυτό είναι τόσο ωραίο. Παιδιά, κοιτάξτε πόσο χοντρός είναι. Λατρεύω τους συνόδοντες. Αυτά τα ψάρια είναι φοβερά. Νομίζω ότι είδα και κάτι άλλο. Ναι, κοίτα, αυτό δεν το πιστεύω. Έλεν. Έχουμε ένα μικρό μωρό πνευμονόψαρο. Θεέ μου, είναι απλά ένα μικρό μωρό. Κοίτα τα μικροσκοπικά του χεράκια. Αυτά ήταν μερικά πραγματικά τρελά ψάρια, αλλά με κάποιο τρόπο το επόμενο ήταν ακόμα πιο τρελό. Θεέ μου, τι στο καλό είναι αυτό? Υπάρχει κάτι τρελό εδώ μέσα. Θεέ μου, αυτό είναι ένα clone loach. Δεν έχω ξαναδεί ποτέ ένα τόσο μεγάλο. Αυτά τα ψάρια είναι πολύ σπάνια. Δεν τα πιάνουμε ποτέ. Σώζαμε τόσα πολλά ψάρια, αλλά ξαφνικά τα πράγματα πήραν άσχημη τροπή. Θεέ μου, Ελένη, αποκλείεται. Είναι άλλο ένα καβούκι χελώνας. Αυτό το καβούκι δεν είναι ολόκληρο, αλλά σίγουρα είναι άλλο ένα καβούκι χελώνας. Αυτό σημαίνει ότι 2 έχουν ήδη πεθάνει εκεί μέσα. Wow, αυτό είναι πραγματικά λυπηρό. Λοιπόν, ξέρετε τι σημαίνει αυτό, παιδιά? Τώρα πρέπει να βιαστούμε, γιατί αυτά τα ζώα μπορεί να έχουν ακόμα λιγότερο χρόνο από ό,τι νομίζαμε. Μεγάλη απόχη. Πάμε. Σίγουρα πιάσαμε κάτι εκεί. Θεέ μου, δεν το πιστεύω. Κοίτα αυτό, Ελένη. Είναι ένα μωρό. Μια μαλακοχελώνα. Κοιτάξτε αυτό, παιδιά, αυτή είναι διαφορετική χελώνα από τις άλλες που πιάναμε και στην πραγματικότητα γίνονται πολύ μεγάλες. Αλλά αυτός εδώ είναι απλά ένα μικρό μωρό. Τώρα, είμαι πολύ χαρούμενος που τον βγάλαμε έξω, γιατί αν δεν το κάναμε, πιθανότατα θα είχε πεθάνει εκεί μέσα. Δίχτυ μετά το δίχτυ, πιάναμε όλο και περισσότερα ψάρια, συμπεριλαμβανομένου αυτού του μικρού καρχαρία του γλυκού νερού. Αλλά αυτό που πιάσαμε μετά ήταν μακράν το πιο τρομακτικό ζώο μέχρι τώρα. Βλέπω κάτι μέσα στο δίχτυ. Είναι μεγάλο. Θεέ μου. Θεέ μου. Έλεν. Υπάρχει ένα φίδι. Ένα φίδι? Υπάρχει ένα φίδι εκεί μέσα. Θεέ μου. Είναι μεγάλο. Όχι, ευχαριστώ. Τι είδους φίδι είναι αυτό? Εντάξει, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί εδώ. Μπορεί να είναι δηλητηριώδες. Θεέ μου. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Όπως ξέρετε, φοβάμαι πάρα πολύ τα φίδια. Και αυτό είναι πραγματικά τρομακτικό αυτή τη στιγμή. Δεν θέλω να το κάνω αυτό, αλλά πρέπει να τον βγάλουμε από εδώ. Τον σώζουμε. Θεέ μου. Θεέ μου. Θεέ μου. Έρχεται. Wow, Θεέ μου. Έλα, φίλε, σε σώζουμε. Λοιπόν, αφού μισώ τα φίδια, σίγουρα δεν θα κρατήσουμε αυτόν τον τύπο για κατοικίδιο. Απλώς θα τον αφήσουμε να φύγει. Αλλά αυτό είναι τρελό. Αν ξέρετε τι είδους φίδι είναι αυτό, γράψτε στα σχόλια από κάτω. Ελπίζω να μην είναι δηλητηριώδες. Αποφασίσαμε να τον αφήσουμε στο γρασίδι, αλλά δυστυχώς αυτό δεν ήταν το μόνο φίδι που θα βρίσκαμε. Στην αμέσως επόμενη ρηξιά με το δίχτυ μου, έπιασα άλλο ένα. Θεέ μου, Έλεν. Θεέ μου, νομίζω τον πιάσαμε. Με κοροϊδεύεις? Συνεχόμενα? Το πιάσαμε. Κοίτα αυτό, Θεέ μου. Αυτό φαίνεται διαφορετικό από το άλλο. Δεν έχω ιδέα τι φίδι είναι αυτό, παιδιά. Θεέ μου. Δεν το πιστεύω. Πιάσαμε 2 στη σειρά. Wow, κοιτάξτε αυτό, παιδιά. Και πάλι, δεν ξέρω τι φίδι είναι αυτό. Δεν νομίζω ότι έχουμε ξαναπιάσει κάποιο σαν αυτό. Μάλλον δεν θα έπρεπε να τα κρατάω αν δεν ξέρω τι είναι, σωστά. Ναι, θα τα αφήσουμε ακριβώς εκεί που αφήσαμε και το άλλο. Ελπίζω να μην επιστρέψουν για να μας δαγκώσουν. Κοίτα, έφυγε. Τώρα, τα φίδια δεν είναι τα μόνα τρομακτικά ζώα που θα μπορούσαμε να βρούμε. Έχουμε πιάσει και έναν αλιγάτορα εδώ μέσα παλιότερα και αυτό σημαίνει ότι μπορεί να υπάρχει κι άλλος. Αλλά ο μόνος τρόπος να το μάθουμε είναι να συνεχίσουμε την εξερεύνηση. Έτσι, πήρα ένα ακόμα δίχτυ και έπιασα το πιο τρελό ψάρι μέχρι τώρα. Δεν το πιστεύω, Έλεν, κοίτα αυτό. Θεέ μου, είναι ένας τεράστιος πνευμονόψαρο. Έχουμε ήδη πιάσει ένα μικρό, αλλά αυτός εδώ είναι απίστευτα τεράστιος. Τι κάνεις, φιλαράκο? Θεέ μου. Αυτός είναι ένας από τους μεγαλύτερους πνευμονόψαρα που έχουμε πιάσει εδώ και καιρό. Παιδιά, αυτό είναι φοβερό. Ένα ενδιαφέρον γεγονός για αυτά τα ψάρια είναι ότι κατάγονται από την Αφρική και μπορούν πραγματικά να επιβιώσουν έξω από το νερό για μερικούς μήνες, απλώς καλύπτοντας τον εαυτό τους με λάσπη.
Είναι λοιπόν ένα πολύ εντυπωσιακό ψάρι. Θα τον βάλουμε στο ψυγιάκι μαζί με τα υπόλοιπα. Wow, αυτό είναι το μεγαλύτερο ψάρι που έχουμε πιάσει μέχρι τώρα. Και αμέσως μετά είδα ένα ακόμα μεγάλο ψάρι. Είναι έντονα κίτρινο, δεν έχω ιδέα τι είναι, αλλά θα προσπαθήσουμε να το πιάσουμε. Ω, κινείται, πήγαινε στη γωνία. Ω, είναι εδώ. Τον πιάσαμε. Είχε πιαστεί στο δίχτυ. Κοίτα αυτό. Είναι ένα μεγάλο αλμπίνο πλέκο, πολύ εντυπωσιακό. Τον είδαμε από μακριά, λάμπει κίτρινος. Αυτό εκεί είναι σίγουρα ένα εξωγήινο ψάρι. Οπότε ας το βάλουμε στο ψυγιάκι και ας συνεχίσουμε. Νομίζω είδα κάτι. Α, ναι, έχουμε μερικά ψάρια εδώ μέσα. Κοίτα αυτόν εδώ, άλλος ένας ηλεκτρικό μπλε ακάρα. Αυτός είναι πολύ μεγαλύτερος. Αυτό είναι φοβερό. Είδα και κάτι άλλο εδώ μέσα όμως, δεν έχω ιδέα τι είναι. Α, να το είναι εδώ. Κοίτα αυτό, είναι μια καραβίδα. Κρύβεται στη γωνία. Αυτή είναι η δεύτερη καραβίδα που πιάσαμε απόψε. Πιάσαμε τη λευκή, τώρα πιάσαμε αυτόν εδώ. Είναι απλώς μια κανονική καραβίδα, αλλά κρατάμε ό,τι πιάσουμε. Λοιπόν, ας βάλουμε και τους δύο αυτούς μέσα στο ψυγιάκι. Έριξα άλλη μία απόχη και καθώς την ανέβαζα, είδα κάτι τρελό. Βλέπω κάτι να σπαρταράει. Τι είναι αυτό? Θεέ μου, είναι μεγάλο. Κοίτα αυτό. Αποδείχθηκε ότι ήταν ένας κόκκινος λούτσος, ένα από τα αγαπημένα μου ψάρια. Είναι πανέμορφος κιόλας, παιδιά. Αυτός είναι ο δεύτερος λούτσος που πιάσαμε απόψε, αλλά αυτός είναι διαφορετικός, όπως μπορείτε να καταλάβετε. Έχει πραγματικά έντονα χρώματα, οπότε αυτό είναι πολύ ωραίο. Ένα από τα αγαπημένα μου ευρήματα απόψε. Και μετά από αυτό, τα πράγματα άρχισαν να ηρεμούν. Δεν έπιανα κανένα ψάρι. Αλλά ήξερα ότι έπρεπε να υπάρχουν κι άλλα εκεί κάτω, οπότε συνέχισα. Δώσε μου κάτι καλό. Ω, κοίτα το αυτό. Πιάσαμε άλλο ένα ψάρι. Τι είναι αυτό? Ω, είναι άλλο ένα μυτοσίκλιντ. Wow, είναι πανέμορφος. Κανείς άλλος? Ω, περίμενε, έχουμε άλλο ένα ψάρι εδώ μέσα. Αυτό είναι άλλη μια κυχλίδα. Θεέ μου, νομίζω ότι είναι μια αλμπίνο κυχλίδα. Μπορείς να δεις ότι έχει κόκκινα μάτια εκεί. Αυτά είναι δύο πολύ ωραία ψάρια σε ένα δίχτυ. Ας συνεχίσουμε. Τότε παρατήρησα κάτι να κολυμπάει στην επιφάνεια του νερού. Υπάρχει άλλο ένα βατράχι, τον έπιασα. Αυτό είναι τρελό. Πιάσαμε άλλο ένα βατράχι. Αυτό φαίνεται διαφορετικό. Κοίτα αυτό. Ω Θεέ μου, χαλάρωσε φίλε. Ω Θεέ μου, άκουσε τον. Λέει, ευχαριστώ που με έσωσες. Παρακαλώ. Αυτό είναι τρελό. Νομίζω αυτό λέγεται φρύνος του ζαχαροκάλαμου. Στην πραγματικότητα είναι παντού εδώ στη Νότια Φλόριντα, αλλά δεν νομίζω ότι έχουμε ξαναπιάσει έναν από υπονόμο, οπότε αυτό είναι πραγματικά φοβερό. Θα τον σώσουμε, υποθέτω θα τον αφήσουμε εδώ κάτω και τώρα μπορεί να βρει ένα καινούριο σπίτι. Αυτό ήταν μακράν ο μεγαλύτερος φρύνος του ζαχαροκάλαμου που έχω δει ποτέ, αλλά σύντομα θα πιάναμε έναν σχεδόν τριπλάσιο σε μέγεθος. Εντάξει, μεγάλη ψαριά εκεί, έλα. Ω, είναι βαρύ. Σίγουρα πιάσαμε κάτι. Αυτό πρέπει να είναι άλλη μια χελώνα, σωστά? Είναι άλλη μια χελώνα. Είναι μόνο το καβούκι? Όχι, η χελώνα είναι σίγουρα εκεί μέσα. Τι κάνεις φιλαράκι, πώς είσαι? Αυτή είναι η τρίτη ζωντανή χελώνα που έχουμε πιάσει μέχρι τώρα. Λοιπόν, θα βάλουμε αυτόν τον τύπο στο δοχείο με τις υπόλοιπες χελώνες και θα συνεχίσουμε την εξερεύνηση. Ας ρίξουμε άλλο ένα δίχτυ σε αυτή τη γωνία. Ω, ναι, σίγουρα υπάρχει κάτι εκεί μέσα. Δεν γίνεται αλλιώς, Ελένη. Κοίτα, εδώ έχει μερικά ψάρια εδώ μέσα, δες το. Έχουμε ένα πλέκο. Και αυτός εδώ δεν είναι απλός πλέκο. Αυτός εδώ λέγεται βασιλικός πλέκο. Και είναι πολύ πιο σπάνιοι από τους κανονικούς. Οπότε αυτό είναι φοβερό. Και μετά έχουμε και μία ακόμα κυχλίδα κάποιου είδους εδώ μέσα. Wow, είναι όμορφος. Μοιάζει με τον πρώτο που πιάσαμε, φίλε. Τα ψάρια γίνονται όλο και πιο τρελά. Μετά από αυτό, τα πράγματα άρχισαν να ζωντανεύουν. Έπιανα πάρα πολλά ψάρια, όπως αυτός ο Ηριδίζων Καρχαρίας και ένας Αλμπίνος Συνόδοντης. Αλλά αυτό που έπιασα μετά ήταν σοκαριστικό. Ω Θεέ μου, Ελένη, το βλέπεις αυτό? Κοίτα, το μέγεθος αυτού του βατράχου πρέπει να είναι ο μεγαλύτερος βάτραχος που έχω δει ποτέ. Ας προσπαθήσουμε να τον πιάσουμε. Ω Θεέ μου, τον πιάσαμε. Είναι αυτός ένας φρύνος του ζαχαροκάλαμου? Ω Θεέ μου, δεν είχα ιδέα ότι γίνονται τόσο μεγάλοι. Κοίτα αυτό το πράγμα. Αυτό είναι αηδιαστικό. Έλα, φίλε. Ω Θεέ μου. Μπλιάχ. Ω Θεέ μου. Αυτό είναι τρελό. Αυτό είναι το πιο τρελό πράγμα που έχουμε πιάσει. Αυτό εκεί πρέπει να είναι ένας φρύνος του ζαχαροκάλαμου. Δηλαδή, έτσι φαίνεται. Είναι απλά τεράστιος. Έχω μεγάλα χέρια και είναι μεγαλύτερος από το χέρι μου. Είναι κάπως ωραίος όμως. Είναι χαλαρός, δεν προσπαθεί να πηδήξει μακριά ή κάτι τέτοιο. Αν πιστεύετε ότι πρέπει να τον κρατήσω, κάντε like σε αυτό το βίντεο και αν φτάσει τις 100.000 likes, θα τον κρατήσω. Αλλά προς το παρόν, ας συνεχίσουμε την εξερεύνηση. Ωχ Θεέ μου, Έλεν, υπάρχει μια χελώνα. Υπάρχει μια τεράστια χελώνα. Βάλε τη στο δίχτυ. Δεν χωράει στο δίχτυ, παιδιά. Αυτό είναι τρελό. Λοιπόν, αυτό σημαίνει ότι σίγουρα πρέπει να μπούμε μέσα για να βεβαιωθούμε ότι θα πιάσουμε όλα τα μεγάλα ψάρια και τις μεγάλες χελώνες. Αυτό το πράγμα ήταν τεράστιο. Ω Θεέ μου, πιάσαμε όντως ένα ψάρι. Τι είναι αυτό, δεν έχω ξαναδεί αυτό το ψάρι, παιδιά. Γράψτε στα σχόλια από κάτω τι είναι αυτό. Σίγουρα είναι κάποιο είδους γατόψαρου. Μπορείτε να δείτε τα μουστάκια του, αλλά αυτό το πράγμα φαίνεται άγριο. Κοιτάξτε το.
Συνέχισα την αναζήτησή μου, αλλά τα ψάρια γίνονταν όλο και πιο δύσκολο να πιαστούν και κατάλαβα ότι σύντομα θα έπρεπε να μπω μέσα στον υπόνομο. Αλλά προς το παρόν αποφάσισα να πάρω μερικά δίχτυα ακόμα για να δω τι άλλο μπορώ να πιάσω. Σίγουρα πιάσαμε κάτι. Το ακούω. Κοίτα το. Νομίζω πιάσαμε 2 ψάρια. Ναι, έτσι είναι. Τι είναι αυτό, είναι ένα μικρό μπίσερ? Είναι απλώς ένα μικρό μωρό. Δεν νομίζω να έχω ξαναδεί ποτέ ένα μπίσερ μικρό. Τα βάλαμε στο ψυγιάκι και μετά αποφάσισα να ρίξω το τελευταίο μου δίχτυ στο υπόνομο. Τι είναι αυτό? Αποκλείεται. Πιάσαμε άλλη μία μικρή χελώνα. Τι είναι αυτό, η τρίτη μας μικρή χελώνα για απόψε? Είναι γεμάτο εκεί μέσα. Είναι αξιολάτρευτος. Θεέ μου, κοίταξέ τον. Ναι, μόλις σε σώσαμε. Λοιπόν, μέχρι τώρα έχουμε πιάσει χελώνες, ψάρια, τεράστιους βατράχους και ακόμα και φίδια. Αλλά τώρα αρχίζω να βλέπω πολλά μεγαλύτερα ζώα εκεί μέσα και δεν νομίζω ότι θα τα πιάσουμε με το δίχτυ μας. Έτσι αποφάσισα να ρίξω μια σκάλα ώστε να μπορέσω να μπω μέσα στο υπόνομο για να πιάσω, ελπίζω, τα υπόλοιπα ζώα. Αλλά για να είμαστε σίγουροι, θα βάλουμε και τις παγίδες για ψάρια εδώ μέσα, αργότερα στο βίντεο. Λοιπόν, παιδιά, είμαι έτοιμος να μπω. Έβαλα τις γαλότσες στήθους μου, έχω και ένα ακόμα δίχτυ και απλώς ελπίζω να καταφέρουμε να πιάσουμε τα πάντα. Πάμε. Αυτό είναι επικίνδυνο. Μυρίζει πολύ άσχημα εδώ μέσα. Υποθέτω ότι είναι υπονόμος, εντάξει. Λοιπόν, τώρα είμαι μέσα στον υπόνομο. Ήταν λίγο τρομακτικό να είμαι εδώ μέσα, αλλά δεν μου πήρε πολύ χρόνο μέχρι να πιάσω κάτι. Είναι μια χελώνα. Έπιασα άλλη μια χελώνα. Ρε φίλε, είσαι μεγάλη χελώνα. Μάλλον είσαι η μεγαλύτερη χελώνα που έχω δει ποτέ. Τον έβγαλα από τον υπόνομο και μετά τον βάλαμε στο δοχείο με τις υπόλοιπες. Κοίτα, όλες τις χελώνες που έχουμε πιάσει μέχρι τώρα όμως, και είχε πολλές ακόμα εκεί μέσα, οπότε ας ξαναμπούμε και ας προσπαθήσουμε να πιάσουμε τις υπόλοιπες. Συνέχισα να εξερευνώ, αλλά ξαφνικά κάτι χτύπησε το πόδι μου. Νιώθω κάτι. Έπιασα μια χελώνα. Θεέ μου, μόλις έπιασα μία με τα χέρια μου, φίλε. Υπάρχουν πολύ περισσότερες χελώνες εδώ μέσα από ό,τι νόμιζα. Εντάξει, λοιπόν, πρόσθεσε άλλη μία στη λίστα. Τον έδωσα στην Χέλεν και τον έβαλε στο δοχείο με τις υπόλοιπες. Τώρα, παρόλο που όλες οι χελώνες που έχουμε πιάσει είναι φιλικές, θα πρέπει να είμαστε εξαιρετικά προσεκτικοί, γιατί υπάρχουν μερικές εδώ μέσα που είναι πολύ επιθετικές. Ξέρουμε σίγουρα ότι υπάρχει τουλάχιστον μία ακόμη χελώνα εδώ μέσα. Είναι η μεγαλύτερη. Θεέ μου. Υπάρχουν άλλες 2 Χέλεν. Έχω μία στο δίχτυ και υπάρχει κι άλλη μία. Θεέ μου, τον έπιασα. Έπιασα μία μεγάλη μαλακοκέλυφη χελώνα. Θυμάσαι το μωρό που πιάσαμε νωρίτερα στο βίντεο? Έτσι φαίνονται όταν μεγαλώσουν. Αυτό είναι τρελό. Εντάξει, έχουμε άλλες 2 χελώνες. Ρε φίλε, πραγματικά δεν έχουμε πολύ χώρο ακόμα, αλλά αυτό είναι το μόνο μέρος που μπορούμε να τις βάλουμε. Αργότερα στο βίντεο θα τα πάμε όλα σε μία λίμνη και θα τα αφήσουμε ελεύθερα, να τους δώσουμε μία καλύτερη ζωή. Αλλά προς το παρόν, αυτό είναι το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε. Κοίτα, αυτόν εδώ φαίνεται περίεργος, Είναι αρκετά ιδιαστικός, ειλικρινά. Είσαι μία απέσια χελώνα. Συνέχισα να εξερευνώ και άρχισα να πιάνω κι άλλα πράγματα, όχι μόνο χελώνες. Εντάξει, ας πάρουμε απλά ένα τυχαίο δίχτυ εδώ. Τι ήταν αυτό? Θεέ μου. Νομίζω ότι πιάσαμε ένα ψάρι στο δίχτυ εκεί. Ναι, αυτό είναι ένα μεγάλο ψάρι. Αυτό είναι ένα μεγάλο ψάρι. Ήταν ένα κιχλίδα ιαγουάρου και από τα μεγαλύτερα που έχω δει ποτέ. Έτσι τον βάλαμε στο ψυγιάκι και πήρα άλλο ένα δίχτυ. Θεέ μου, πιάσαμε άλλο ένα ψάρι. Τι είναι αυτό? Κοίτα αυτόν τον τύπο, είναι όμορφος. Νομίζω ότι μπορεί να είναι υβρίδιο. Μοιάζει με βιέχα, ανακατεμένο με τσιχλίδα Τέξας, ίσως. Πάντως είναι πραγματικά όμορφος. Ας τον βάλουμε στο ψυγιάκι και θα συνεχίσουμε. Μετά από αυτό, τα πράγματα άρχισαν να βελτιώνονται. Έπιανα ψάρια σε κάθε βούτυγμα με το δίχτυ. Θεέ μου, Ελένη, κοίτα αυτό, απίστευτο. Κοίτα, αυτό πιάσαμε άλλο ένα πνευμονόψαρο. Αυτό το πράγμα είναι τεράστιο. Μέχρι τώρα, αυτό ήταν το πιο εντυπωσιακό ψάρι που πιάσαμε εκεί κάτω, αλλά τα πράγματα έγιναν ακόμα πιο τρελά. Βλέπω κάτι μεγάλο εδώ στη γωνία. Έλεν, ας δούμε αν μπορούμε να τον πιάσουμε. Θεέ μου, δεν το πιστεύω. Είναι άλλο ένα μεγάλο τζάγκουαρ, αυτό είναι ακόμα μεγαλύτερο. Νομίζω ότι αυτό μπορεί να είναι τη μεγαλύτερη κιχλίδα τζάγκουαρ που έχω πιάσει ποτέ. Θεέ μου, αυτά τα ψάρια εδώ μέσα είναι τεράστια. Τον βάλαμε στο ψυγιάκι και συνεχίσαμε την εξερεύνηση. Θεέ μου, νιώθω κάτι. Κάτι εδώ στη γωνία, κάτι μεγάλο. Είμαι σχεδόν σίγουρος ότι υπάρχει άλλη μια χελώνα εδώ μέσα. Τον έπιασα. Θεέ μου, αποκλείεται. Ελένη, κοίτα αυτό το πράγμα. Σε παρακαλώ, μη με δαγκώσεις. Είναι θυμωμένος. Αποδείχθηκε ότι είναι δαγκωτή χελώνα, οπότε πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Δεν είναι καθόλου χαρούμενος. Κοιτάξτε, παιδιά, έχουμε μια δαγκωτή χελώνα. Όχι, μη με δαγκώσεις. Εντάξει, τον έπιασα. Έπιασα μια δαγκωτή χελώνα. Αυτό είναι φοβερό. Τι κάνεις, φιλαράκι, θα με δαγκώσεις? Θεέ μου, μα συρίζει. Λοιπόν, πιάναμε πολλά ψάρια και χελώνες εκεί κάτω,
αλλά το να βρούμε τη δαγκωτή χελώνα ήταν λίγο τρομακτικό. Και κάπως δεν θέλω να ξανακατεύω εκεί κάτω. Οπότε αυτό που θα κάνουμε είναι να πάρουμε τις ψαροπαγίδες μας, να τις δολώσουμε και ελπίζω ό,τι έχει μείνει εκεί κάτω να μπει μέσα. Έτσι, βάλαμε τη δαγκωτή χελώνα στο δοχείο και μετά ήρθε η ώρα να δολώσουμε τις παγίδες. Εντάξει λοιπόν, έχω 2 από τις αγαπημένες μου παγίδες για ψάρια και έχουμε 2 κομμάτια τιλάπια, οπότε θα βάλουμε από 1 σε κάθε παγίδα. Και μετά θα τον στείλουμε κάτω. Πέταξα και τις 2 παγίδες στον υπόνομο και τώρα το μόνο που έμενε ήταν να περιμένουμε. Και δεν ξέρουμε τι θα πιάσουμε, εντάξει παιδιά. Λοιπόν, έχουν περάσει μερικές ώρες από τότε που βάλαμε τις παγίδες μας και είμαστε πάλι εδώ στον υπόνομο και ήδη είδα κάτι μέσα στην παγίδα. Υπάρχει ένα φίδι, το βλέπετε? Ω Θεέ μου, βρήκαμε άλλο ένα φίδι. Βλέπω και ψάρια εκεί μέσα, οπότε νομίζω ότι θα το σηκώσουμε. Θεέ μου, αυτό το φίδι είναι μεγάλο. Το πιάσαμε. Ω Θεέ μου, ηρέμησε. Wow, έχουμε πολλά ψάρια εδώ μέσα. Ελέν. Εντάξει, ας το αδειάσουμε και να δούμε τι πιάσαμε. Εντάξει, πρέπει να βράσουμε γρήγορα. Πρέπει να βγάλω το φίδι από εδώ. Ω Θεέ μου, εντάξει, παρακαλώ που σε έσωσα. Αντίο. Wow. Πιάσαμε ένα μεγάλο γκουραμί. Αυτό είναι το δεύτερο μας για απόψε. Πιάσαμε άλλο ένα ψάρι μαχαίρι κλόουν. Αυτό είναι πανέμορφο. Έχουμε ένα ψάρι μαχαίρι φάντασμα. Πιάσαμε κι άλλο καρχαρία εδώ. Κοίτα το μέγεθος αυτού του ψαριού μαχαιριού φάντασμα. Νομίζω ότι είναι το μεγαλύτερο που έχω δει ποτέ. Όπως μπορείτε να δείτε, υπήρχαν πολλά ψάρια στην παγίδα. Αλλά έπρεπε να βιαστούμε και να τα βγάλουμε όλα έξω. Πιάσαμε άλλο ένα από αυτά τα ψάρια. Είχαμε πιάσει ένα νωρίτερα. Δεν έχω ιδέα τι είναι. Και μετά νομίζω ότι έχουμε άλλο ένα και είναι ένας μεγάλος μπίχερ. Αυτός είναι ο δεύτερος μας. Και τώρα νομίζω ότι μπορούμε να πούμε με σιγουριά. Αυτά ήταν όλα τα ζώα από την πρώτη παγίδα ψαριών. Και ήδη πιάσαμε τόσα πολλά ψάρια. Αλλά τώρα ήρθε η ώρα να δούμε τι πιάσαμε στη δεύτερη παγίδα. Ω Θεέ μου, Έλεν, αυτό το πράγμα είναι πραγματικά βαρύ. Ω Θεέ μου, κοίτα αυτό. Αυτή η παγίδα είναι ακόμα πιο γεμάτη από την πρώτη. Δες αυτό. Έχουμε άλλη μία μεγάλη clone loach που είναι πανέμορφη. Έχουμε και μερικές πολύ ωραίες κυχλίδες. Ω Θεέ μου, κοίτα αυτό. Έχουμε έναν αλμπίνο Όσκαρ. Είναι φοβερός. Κατά κάποιο τρόπο έπιασα περισσότερα ψάρια σε αυτήν την παγίδα από ό,τι στην πρώτη. Συμπεριλαμβανομένου αυτού του ψαριού που δεν έχω ξαναδεί ποτέ. Ω Θεέ μου, τι είναι αυτό? Με τρυπάει. Κοίτα πόσο μακριές είναι τα μουστάκια του. Παρ' όλα αυτά φαίνεται πολύ εντυπωσιακός. Γράψτε στα σχόλια αν ξέρετε τι είναι αυτό. Άλλη μια κυχλίδα μύδας και ένα αλμπίνο μπίσιρ που είναι φοβερός. Ω Θεέ μου, υπάρχει ένα πύρινο χέλι. Κοίτα το μέγεθος αυτού του πύρινου χέλιου. Ελένη, ω Θεέ μου, είναι πανέμορφος. Εντάξει, μέσα στο κουβά πας, άλλο ένα χέλι, παιδιά. Νομίζω ότι υπήρχαν περισσότερα ψάρια σε αυτό εδώ από το πρώτο και δεν ξέρω καν πώς είναι αυτό δυνατό. Κοιτάξτε αυτή την τρύπα, παιδιά, μόνο από 2 παγίδες ψαριών υπάρχουν τόσα πολλά ψάρια εδώ μέσα. Αυτό είναι πραγματικά τρελό. Και τώρα ήρθε η ώρα να πάρουμε όλα τα ψάρια, όλες τις χελώνες και όλους τους βατράχους και να τα πάμε στα νέα τους σπίτια. Και ξεκινήσαμε πηγαίνοντας στις χελώνες σε μια λιμνούλα της περιοχής. Εντάξει, παιδιά, μόλις πήγαμε όλες τις χελώνες σε μια τοπική λίμνη. Τις έχουμε παραταγμένες ακριβώς εδώ. Είστε ελεύθερες. Προχωρήστε. Και έχουμε και αυτόν εδώ, τον μεγάλο με το μαλακό καβούκι. Θα τον αφήσουμε ελεύθερο. Το βάλε στα πόδια. Και τελευταίος, αλλά εξίσου σημαντικός, έχουμε τη δαγκονιάρα χελώνα. Θα την αφήσουμε και αυτή σε αυτή τη λιμνούλα. Και μην νομίζετε ότι ξεχάσαμε τα μωρά, τα αφήσαμε και αυτά ελεύθερα και τώρα ήρθε η ώρα να βάλω όλα τα ψάρια στις λιμνούλες και τις δεξαμενές της αυλής μου. Αλλά συνειδητοποίησα ότι αυτό θα έπαιρνε πάρα πολύ χρόνο για να το δείξω. Αλλά αν θέλετε να δείτε μια πιο λεπτομερή ματιά στο πώς κρατάμε όλα αυτά τα τρελά ψάρια, φροντίστε να κάνετε εγγραφή στο vlog κανάλι Bass Fishing Productions Vlogs. Επειδή θα ανεβάζουμε πολλά βίντεο εκεί πολύ σύντομα. Και αν πιστεύετε ότι πρέπει να κρατήσω αυτόν τον τεράστιο φρύνο του ζαχαροκάλαμου, πηγαίνετε κάτω και πατήστε like. Αν αυτό το βίντεο πάρει, δεν ξέρω, 100.000 likes, θα τον κρατήσω για κατοικίδιο. Αλλά όπως και να έχει, παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε, πατήστε like και κάντε εγγραφή παρακάτω. Θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Τα λέμε!